Η εκπομπή που πάτησες να παρακολουθήσεις λέγεται «Αυτά αποκλείεται να είναι συμπτώσεις». Αυτά. Ποια αυτά? 10 αποδείξεις, παύλα στοιχεία, φωτιά, τα οποία θα σε πείσουν ότι αυτά που νομίζεις ότι γνωρίζεις για τον χριστιανισμό δεν είναι τίποτα απολύτως και δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Πριν φυσικά μπω στο βίντεο, μία υπενθύμηση, κάνουμε like, κοινοποιούμε αυτήν την εκπομπή μέσω των social media, είτε δηλαδή WhatsApp, Messenger, Viber, Gmail, και αν δεν είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι, κάντε εγγραφή και φυσικά όσοι από εσάς θέλετε μπορείτε να γίνετε μέλη και να παρακολουθείτε όλες τις εκπομπές χωρίς ενοχλητικές διαφημίσεις. Τώρα, είσαστε έτοιμοι για τη σημερινή εκπομπή? Ας βάλουμε πρώτα μία δημοσκόπηση. Τι γνωρίζουμε πραγματικά, και έχει σημασία αυτό που θα ρωτήσω, τι γνωρίζουμε πραγματικά, και το έχω βάλει με κεφαλαία, για τον Χριστό και τον χριστιανισμό. Πραγματικά όμως τι γνωρίζουμε, όχι τι μας έχει πει το σύστημα. Το 10%, το 50%, το 100% ή απολύτως τίποτα. Αν μπορούσα εγώ αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα να ψηφίσω, θα ψήφιζα είτε απολύτως τίποτα είτε το 10%. Και ξέρετε για ποιο λόγο σας τα λέω όλα αυτά? Γιατί έχω διαβάσει πάνω από περίπου 50 με 100 βιβλία και έχω αποκτήσει πάνω από 200 βιβλία, και έχω κάνει πάνω από 200 βίντεο για τον χριστιανισμό, και έχω αγοράσει με χιλιάδες ευρώ, χιλιάδες χρήματα, όλα σχεδόν τα βιβλία που υπάρχουν στην αγορά και τα οποία η Εκκλησία φυσικά τα θεωρεί αιρετικά, κάτι που δεν είναι, τα οποία μας λένε για έναν άλλο χριστιανισμό, για κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό το οποίο μας προπαγανδίζει συνεχώς το κίνημα των σχολαστικών και της Εκκλησίας. Άρα τι συμβαίνει? Ποιος έχει δίκιο, ποιος έχει άδικο, ποιος είναι τρελός, ποιος λέει την αλήθεια? Αν με ρωτήσετε πάντως εμένα προσωπικά, θα σας πω ότι τα περισσότερα βίντεο που έχω κάνει, όχι όλα, δεν είμαι Θεός, τα περισσότερα βίντεο που έχω κάνει και σιγά σιγά τα ανεβάζω ξανά στο κανάλι, έχουν πέσει κατά προσέγγιση 90-95% σχεδόν μέσα σε όλα τα σημαντικά ζητήματα του χριστιανισμού. Και αν πιστεύετε ότι το ποσοστό αυτό είναι λίγο, δεν είναι καθόλου λίγο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις σοβαρή έρευνα για τον χριστιανισμό, και το ποσοστό like που θα πάρεις, η αποδοχή που θα πάρεις, και εννοείται κατά προσέγγιση η αλήθεια που θα δώσει στον κόσμο, το να φτάσει 90 με 95%, να ξέρετε, θεωρείται γενικά ένας άθλος. Ωραία. Και σήμερα, επαναλαμβάνω, θα σας πω 10 στοιχεία φωτιά. Εσείς παρακολουθήστε όσο θέλετε ή όσο αντέχετε την εκπομπή, και φυσικά, επαναλαμβάνω, να κάνουμε όλοι μια κοινοποίηση και ένα thumbs up, εντάξει, για να μπορέσει ο αλγόριθμος να σμπρώξει περισσότερο αυτή την εκπομπή σε πιο πολύ κόσμο. Να ξεκινήσω? Τι λέτε? Ωραία. Θα ξεκινήσω με το πρώτο στοιχείο, το οποίο ο κόσμος το θεωρεί δεδομένο, αλλά δεν είναι καθόλου δεδομένο. Ποιο είναι αυτό? Δεν γνωρίζουμε απολύτως νάδα. Τίποτα απολύτως για τους Ευαγγελιστές. Και αυτό είναι ένα γεγονός το οποίο η Εκκλησία, βλέπετε, κάνει ό,τι μπορεί, ό,τι μπορεί, για να το κουκουλώσει. Είναι φοβερό, είναι φανταστικό αυτό το γεγονός, ότι η Εκκλησία τα έχει τόσο πολύ χαμένα. Όταν τους λες δηλαδή τους κληρικούς, ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι έγραψαν τα Ευαγγέλια, ποιοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι, δεν υπάρχουν βιογραφικά στοιχεία. Να, ήταν μαθητής αυτού νου, ήταν απόστολος αυτού νου, τα άκουσε από τον Πέτρο, τα άκουσε από τον Ιάκωβο, και αυτά που σας λέω τώρα δεν είναι μπακαλιστικά, είναι γραμμένα. Τα άκουσε από τον Πέτρο, τα άκουσε από τον Ιάκωβο, του τα είπε ο Απόστολος Βαρνάβας, να ο Παύλος. Άρα
Ποιος είναι αυτός ο οποίος δεν είναι επαγγελματίας αυτή τη στιγμή? Ο θετικός, ο Γιάννης, ή τα ίδια τα θεόπνευστα κείμενα, τα Ευαγγέλια, τα οποία έχουν ένα τόσο μεγάλο κενό? Φαντάζομαι ότι ήδη καταλαβαίνετε ένα point που λένε ting, πάει λοιπόν στη δικιά μας τη μεριά. Καθώς είναι φοβερό, δεν γνωρίζουμε απολύτως τίποτα για τους ανθρώπους οι οποίοι υποτίθεται μας έχουν παραδώσει τα 4 Ευαγγέλια. Γνωρίζουμε όμως κάτι άλλο, το οποίο, επαναλαμβάνω, το ξέθαψα πριν από λίγο καιρό και ο κόσμος έπαθε πολλαπλά εγκεφαλικά. Όσοι παρακολούθησαν τις εκπομπές μου τις τελευταίες έχουν καρασοκαριστεί από το γεγονός ότι έχουμε πλέον τρανές αποδείξεις, και αυτό δεν μπορεί να είναι σύμπτωση, ότι το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο έχει γραφτεί σαν κείμενο παράλληλο. Δεν υπάρχει. Με τις βάκχες του Ευρυπίδη. Είτε λοιπόν κάποιος διαβάζει τις βάκχες του Ευρυπίδη, είτε κάποιος διαβάζει το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, είναι ένα και το αυτό. Εντάξει, εγκεφαλικό. Το μόνο πράγμα που αλλάζει είναι ότι ο ένας αναφέρεται στην αρχαία Ελλάδα, ο Ευρυπίδης, και ο άλλος έχει πάρει το κείμενο και το έχει μεταφέρει στην Ιουδαία. Είναι τόσο μα τόσο οφθαλμοφανές που προκαλώ τους πάντες, όσοι από εσάς είστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί, σας προκαλώ, ανοίξτε το κατά Ιωάννην, ανοίξτε τις βάκχες του Ευρυπίδη και θα δείτε ότι είναι ένα και το αυτό. Με την ίδια ακριβώς χρονολογική σειρά. Πάμε παρακάτω. Το κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, είναι ολόιδιο, προσέξτε, ολόιδιο, με την ίδια σειρά αφήγησης με την Οδύσσεια. Εγκεφαλικό. Πες μας, Γιάννη, ότι έχει συνέχεια. Όσο και αν δεν το πιστεύετε, έχει συνέχεια. Ο Λουκάς και ο Ματθαίος φαίνεται να έχουν γράψει ακριβώς με την ίδια σειρά τα γεγονότα του Ιησού με τον Ιώσυπο. Και αυτό ήταν κάτι το οποίο το κατάλαβαν πολλοί ξεχωριστοί συγγραφείς και μελετητές των γραφών, αλλά κανείς, προσέξτε, στην Ελλάδα δεν έκατσε να σκεφτεί αυτό που σκέφτηκα εγώ. Ότι δηλαδή όλοι οι Ευαγγελιστές έχουν δημιουργήσει μία διαφορετική εκδοχή του Χριστού βασισμένη σε ελληνικές πηγές του Ευρυπίδη, του εξελληνισμένου Ιώσυπου και την Ομήρου Οδύσσεια. Οπότε αυτά αποκλείεται να είναι συμπτώσεις. Ένα το κρατούμενο. Τώρα, άρα δεν γνωρίζουμε απολύτως τίποτα για τους συγγραφείς των Ευαγγελίων, πέραν του γεγονότος ότι αυτοί οι άνθρωποι καραντέγραψαν τους αρχαίους Έλληνες. Πάμε στο δεύτερο στοιχείο και θα ήθελα να μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος και να επαναλάβω να κάνετε όλοι like, κοινοποίηση και εγγραφή φυσικά στο κανάλι της θετικής ντοπαμίνης. Πάμε στο δεύτερο στοιχείο, το οποίο είναι φωτιά και το οποίο πραγματικά δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει. Τα Ευαγγέλια γράφτηκαν λίγο καιρό μετά τους πολέμους της Ιουδαίας, ανάμεσα στο 75 και το 85 μετά Χριστόν, πολύ κοντά στη συγγραφή του Ιώσυπου. Τυχαίο? Προσέξτε. Τυχαίο? Θα ήθελα σχόλιο γι' αυτό. Πόσο τυχαίο μπορεί να είναι το γεγονός ότι τα Ευαγγέλια, η συγγραφή τους δηλαδή, έγινε αφού ολοκληρώθηκε ο πόλεμος της Ιουδαίας. Για μένα, αν με ρωτάτε, δεν μπορεί να θεωρηθεί καθόλου τυχαίο και ίσα ίσα είναι ένα ενοχοποιητικό στοιχείο. Ότι δηλαδή δεν γράφτηκαν το 29-33, δεν γράφτηκαν το 35, δεν γράφτηκαν το 40 που υποτίθεται θα ήταν φρέσκες οι μνήμες ενός ιστορικού Ιησού Χριστού. Εντάξει, φεύγει αυτό, το πετάμε στα σκουπίδια. Βλέπουμε έναν Παύλο στις επιστολές του, ο οποίος και καλά, εντάξει, αλληλογραφεί με το Σενέκα, μούφα, εντάξει, δεν αληθεύει. Οι επιστολές αυτές είναι ψευδεπίγραφες και θέλουν να μας πείσουν σώνει και καλά ότι ο Παύλος γνώριζε για τον Χριστό. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι ο Παύλος δεν γνώριζε
απολύτως τίποτα, για την ακρίβεια δεν γνώριζε τίποτα απολύτως για κάποιον ιστορικό Ιησού Χριστό. Τίποτα. Το πιστεύετε αυτό? Τίποτα. Μηδέν. Τίποτα. Καθόλου. Δεν αναφέρει ο Παύλος για τον Χριστό την παραμικρή ιστορική λεπτομέρεια για τη ζωή του. Τίποτα. Ο Παύλος χριστολογεί, ο Παύλος θεολογεί χριστολογώντας, εντάξει, τέλεια έκφραση, χριστολογεί θεολογώντας, θεολογεί χριστολογώντας, ακόμα πιο τέλεια έκφραση, θεολογεί χριστολογώντας, αλλά δεν δίνει μηδενικό ίχνος ιστορικό για το ποιος μπορεί τέλος πάντων να ήταν αυτός ο Ιησούς Χριστός της Γαλιλαίας. Νάδα, τίποτα. Εντάξει. Πάμε στο τρίτο στοιχείο, το οποίο είναι επίσης φωτιά και θέλω όσοι από εσάς ανοίγετε να διαβάσετε την Καινή Διαθήκη και είστε ακόμα πιστοί, και καλά κάνετε, να δώσετε ιδιαίτερη έμφαση στο στοιχείο νούμερο 3. Σε ολόκληρη την Καινή Διαθήκη λοιπόν, οι Ρωμαίοι είναι οι καλούλιδες της ιστορίας. Υπενθυμίζω ότι οι Ρωμαίοι, όσο και αν εμείς οι Έλληνες είμαστε μην πω τίποτα και δεν έχουμε καλή μνήμη, οι Ρωμαίοι είναι κατακτητές αυτή την εποχή και της Ελλάδας και της Γαλατίας και της Ιουδαίας και της Παλαιστίνης, εντάξει, όλα αυτά είναι μαζί. Λοιπόν, και είναι οι καλούλιδες, είναι οι καλοί της Καινής Διαθήκης. Αυτό είναι σύμπτωση? Είναι σύμπτωση αυτό, ότι μέσα στα βιβλία της Καινής Διαθήκης οι Ρωμαίοι φαίνονται ότι είναι οι τέλειοι, οι καλοί? Είναι οι καλοί της υπόθεσης. Και ποιοι είναι οι κακοί? Οι Ιουδαίοι είναι οι κακοί. Όλοι οι Ιουδαίοι, αρκεί να ήταν Ιουδαίοι. Από την πάστα δηλαδή, είτε Λεβίτες, αρκεί να ήταν Ιουδαίοι. Ήταν όλοι κακοί, προσέξτε, όλοι κακοί. Θέλετε να σας πω κάτι ακόμα το οποίο πραγματικά δεν το έχει σκεφτεί κανένας απολύτως? Κανένας. Σε ολόκληρα τα Ευαγγέλια δεν σας κάνει εντύπωση ότι δεν υπάρχει κανένας απολύτως? Προσέξτε με, θα τρελαθείτε με αυτό. Θα το κάνω και ξεχωριστή εκπομπή κάποια στιγμή στο μέλλον, γιατί είναι φοβερό. Ούτε ένας Έλληνας ο οποίος να είναι πρωταγωνιστής. Και το σκέφτομαι και λέω, ρε φίλε, πόσο καμένο εγκέφαλο έχουμε που δεν βλέπουμε μπροστά στα μάτια μας αυτές τις απίστευτες αλήθειες που φανερώνονται. Δεν υπάρχει ούτε ένας, προσέξτε αυτό, που εκείνη την εποχή που στη Δεκάπολη γίνεται πλημμύρα από ελληνικό στοιχείο, χαμός στην Ιουδαία από Έλληνες, στην Παλαιστίνη, να το λέμε πιο ωραία, στην Παλαιστίνη εκείνης της εποχής, χαμός από Έλληνες. Και τι κάνει η Καινή Διαθήκη? Επειδή είμαστε υπόδουλοι εν Ελλάδη στους Ρωμαίους και φυσικά κατά επέκταση και στην Παλαιστίνη, ενώ είμαστε δυνατοί, έτσι, μας εμφανίζουν ότι είμαστε τα απόλυτα σκουπιδαριά. Δεν παίζουν οι Έλληνες κανέναν απολύτως σημαντικό ρόλο στην αφήγηση της Καινής Διαθήκης. Ερώτηση, γιατί? Κάντε κοινοποίηση αυτό το στιγμιότυπό μου, κάντε like, κοινοποιήστε μέσω social media, WhatsApp, Viber, Messenger, πάρτε φωτιά, βάλτε φωτιά στο διαδίκτυο, να ξυπνήσει λίγο ο κοσμάκης. Γιατί δεν αναφέρεται κανένας απολύτως Έλληνας ο οποίος να παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο στα Ευαγγέλια της Καινής Διαθήκης? Γιατί πάρα πολύ απλά είναι όλα φανταστικά γεγονότα. Φανταστικά γεγονότα. Έχουν πάρει και έχουν αντιγράψει ό,τι μπορούσαν να αντιγράψουν. Είσαι τόσο τυφλωμένος, δεν μπορείς να το καταλάβεις? Πρόβλημα δικό σου. Εγώ είμαι εδώ, σου ανοίγω τα μάτια εδώ και 5-6 χρόνια, έχω κάνει πάνω από 200 βίντεο για τον χριστιανισμό. Για να έχω κάνει 200 βίντεο σημαίνει ότι υπάρχει τόσο μεγάλη τροφή για σκέψη, που ή δεν θέλεις ή δεν μπορείς και δεν αντέχεις να μάθεις την αλήθεια, και το φταίξιμο είναι καθαρά δικό σου. Εγώ
όπως έκανε και ο Πόντιος Πιλάτος και καλά, νύπτωτας χείρας μου. Τελειώνω λοιπόν με την τρίτη μου, με το τρίτο μου στοιχείο φωτιά, το οποίο είναι ότι σε όλη την Καινή Διαθήκη οι Ρωμαίοι είναι καλοί και οι Εβραίοι είναι οι κακοί και οι Έλληνες είναι απλά ανύπαρκτοι. Ανύπαρκτοι. Δεν υπάρχουμε. Δεν υπάρχει τίποτα στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει καμία αναφορά πουθενά, ούτε για την Αθήνα, ούτε για Πλατωνική σχολή, ούτε για Ελευσίνα μυστήρια. Τίποτα. Μας έχουν αποκληρώσει εντελώς, μας έχουν εκμηδενήσει και μας συμπεριφέρονται λες και η Ελλάδα εκείνη την εποχή δεν είχε καμία απολύτως σημασία. Σκεφτείτε το αυτό και κοινοποιήστε το τώρα κιόλας. Πάμε στο νούμερο 4. Πάμε στην σύμπτωση νούμερο 4, η οποία είναι για μένα η πιο βαρισίμαντη και το μεγαλύτερο επιχείρημα που μπορείτε να πείτε, και χρησιμοποιώ πολύ συχνά μάλιστα στις λεγόμενες αντιπαραθέσεις μου, αν και τις αποφεύγω με τους φίλους μου χριστιανούς, καθώς δεν έχω καμία όρεξη να ασχοληθώ με ανθρώπους που δεν γνωρίζουν καν την ίδια τη θρησκεία τους. Η τέταρτη λοιπόν σύμπτωση, που αποκλείεται να είναι σύμπτωση, είναι η εξής, και δώστε βάση. Όλα τα βαριά ονόματα της Εβραϊκής Αντίστασης και της Εβραϊκής Επανάστασης του 66-70, 66-73, έτσι, όλα τα βαριά ονόματα, όλοι οι πρωταγωνιστές του πολέμου της Ιουδαίας, αν έχεις το Θεό σου, ξαφνικά γίνονται στο 29-33 κολλητοί, φίλοι, υποστηρικτές και μαθητές του λεγόμενου Ιησού Χριστού. Καίγεται ο εγκέφαλός μου και δεν μπορώ παρά να σας πω ποια είναι η γνώμη σας πάνω σε αυτό το θέμα. Και σε λιγάκι θα σας πω και ποια είναι μερικά από αυτά τα ονόματα. Πώς λοιπόν γίνεται? Γελάω. Δεν γίνεται να μην γελάσεις. Δεν γίνεται να μην γελάσεις με την απελπισμένη προσπάθεια που καταβάλουν οι Ευαγγελιστές να μας πείσουν ότι όλα τα βαριά ονόματα της Ιουδαϊκής Επανάστασης που αναφέρονται από τον Ιώσυπο στους Ιουδαϊκούς πολέμους, όλα τα ονόματα γίνονται κολλητάρια, εντάξει, πιστοί, κολλητοί, φίλοι και υποστηρικτές του Ιησού. Something is wrong. Κάτι δεν πάει καθόλου, μα καθόλου καλά με αυτήν την περίπτωση. Μόλις φτάσουμε τους 100 ψήφους στη δημοσκόπηση που κάνουμε τι γνωρίζουμε πραγματικά για τον Χριστό και τον χριστιανισμό, θα σας πω κιόλας τα αποτέλεσματα και φυσικά θα τα πω και στο τέλος. Πάμε τώρα στη σύμπτωση νούμερο 5. Οι ηλίθιοι προπαγανδιστές της Ρώμης, γιατί πραγματικά ήταν πανηλίθιοι, δεν άλλαξαν ούτε καν την διάρκεια της λεγόμενης διδασκαλίας ή του κηρύγματος του Ιησού, Ministry of Jesus δηλαδή στα αγγλικά, από τη μία, και της εκστρατείας του Τίτου στην Ιουδαία από την άλλη. Και φυσικά αυτό ακριβώς είναι και το εξώφυλλο που έχω βάλει στην εκπομπή. Δεν είναι τυχαίο. Campaign of General Titus. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί το έχω πει και σε άλλες εκπομπές. 4 χρόνια διαρκεί η καμπάνια εκστρατεία του Τίτου. 66-70, ο πόλεμος της Ιουδαίας. 4 χρόνια διαρκεί και η διδασκαλία, το κήρυγμα του Ιησού Χριστού. Αν κάποιος μπορούσε να έχει νοημοσύνη να σκεφτεί ότι ο μόνος λόγος για τον οποίο έχει συμβεί αυτό το πράγμα είναι επειδή έπρεπε να ταιριάξουν χωροχρονικά το γίγνεσθε, προσέξτε, χωροχρονικά να ταιριάξουν το γίγνεσθε της εκστρατείας του Τίτου, να το πάρουν αυτό, να το στείλουν πίσω και να ταιριάξει τέλεια με το 29-33. Παρένθεση, στο μέλλον θα αναφερθούμε και στον Ιωάννη τον Βαπτιστή με βίντεο φώτια. Γι' αυτό φροντίστε να κάνετε τώρα κιόλας εγγραφή στο κανάλι, καθώς θα βγάλουμε πολύ πράγμα στη φόρα. Εντάξει, και για τον Βαπτιστή και για τη Μαγδαληνή, που τα στοιχεία είναι ατελείωτα. Πάμε στη σύμπτωση νούμερο 6, say στα Ιταλικά. Πολλά από τα ονόματα των Εβραίων, και αυτό ακριβώς είναι και συνέχεια του προηγούμενου μου στοιχείου,
Πολλά λοιπόν από τα ονόματα των Εβραίων ελληνοποιήθηκαν με σκοπό την διείσδυση αυτής της ωραίας ιστοριούλας στα μυαλά των ελληνόφωνων αλλά και ελληνόφρονων Ιουδαίων αλλά και των Ελλήνων. Θέλετε να σας δώσω μερικά τρανταχτά παραδειγματάκια που θα πείτε ρε θετικέ, είναι δυνατόν? Πού τα βρίσκεις όλα αυτά? Τα βρίσκω γιατί κάθομαι και διαβάζω, γιατί κάθομαι και ερευνώ, γιατί μου αρέσει, έτσι κατά βάθος, ο χριστιανισμός και μου αρέσει να μάθω την πλήρη αλήθεια για το τι ακριβώς παίχτηκε. Εσύ θες να μάθεις την αλήθεια ή φοβάσαι? Εγώ δεν φοβάμαι. Λοιπόν, ακούστε. Μπαρ Ταλμίν. Σας λέει κάτι αυτό το όνομα? Μπαρ Ταλμίν. Δεν σας λέει τίποτα απολύτως. Κι όμως αυτό το όνομα το Μπαρ Ταλμίν είναι το όνομα, προσέξτε, γελάω, Βαρθολομαίος. Ποιος Μπαρ Ταλμίν? Μπαρ Ταλμίν. Το Μπαρ Ταλμίν λοιπόν, που σημαίνει Μπαρ σημαίνει γιος, Μπαρ Ταλμίν έγινε Βαρθολομαίος. Κάποιος λοιπόν έκατσε και έδωσε πολύ πόνο, πολύ κόπο, πολύ σκέψη. Τυχαίο? Για να τα δημιουργήσει όλα αυτά. Φοβερό. Να συνεχίσουμε. Έχει κι άλλα. Το Σαούλ, έτσι, Σαούλ έγινε Παύλος. Προσέξτε ένα ακόμα όνομα. Μπαρ Ναβί. Όπως λέμε ο Ιησούς του Ναβί. Το Μπαρ Ναμπί ή Ναβί, έτσι, που ο Ιησούς του Ναβί είναι ο κορυφαίος. Ο κορυφαίος για τους Εβραίους Μεσσίας και δεν είναι τυχαίο ότι είναι Ιησούς και αυτός. Μεσιανιστές λοιπόν οι Εβραίοι που λάτρευαν τον Ιησού του Ναβί. Το Μπαρ Ναβί έγινε, τι μαντεύετε? Μπαρ Ναβί Βαρνάβας. Φοβερό. Τι να μου πούνε, ποιος μπορεί να αντιπαραθέσει σε αυτά που λέω το παραμικρό επιχείρημα? Να σας πω ποιος? Κανείς. Στα 200 βίντεο που έχω κάνει μέχρι σήμερα πάνω στο θέμα του χριστιανισμού και όσες φορές έχω αφήσει τα σχόλια ανοιχτά, συνήθως οι πιο πολλοί χριστιανοί με βρίζουν. Αξιολείπητο βέβαια, αλλά αυτό συμβαίνει. Να συνεχίσω όμως. Λοιπόν, το Μπαρ Ματίας ή Ματάι, Μπαρ Ματίας Ματάι έγινε Ματθαίος. Όλα προσπάθεια, εντάξει, να κάνουν τα Ευαγγέλια πιο προσιτά στους Έλληνες. Προσέξτε, όχι πιο φιλελληνικά, θα σας πάρει ο διάολος. Όχι πιο φιλελληνικά, γιατί πριν από λίγο τι λέγαμε πριν από λίγο? Ότι δεν υπάρχει ούτε ένας, γιατί τα αναφέρουν πολλές φορές εθνικός. Δεν υπάρχει όμως ούτε ένας Έλληνας πρωταγωνιστής στην Καινή Διαθήκη. Είναι όλοι Ρωμαίοι, Ιδουμαίοι και Εβραίοι. Έλληνας δεν υπάρχει. Γιατί? Κάτσε και σκέψου τον λόγο. Ελληνοποιημένα όμως ονόματα υπάρχουν για να γίνει διείσδυση στον ελληνικό εγκέφαλο. Ωραία μέχρι εδώ? Τέλεια. Προχωράμε. Το Ιούσουφ, το οποίο είναι αραβο-ιδουμαϊκό όνομα από την Ιδουμαία, και όσο και αν δεν το πιστεύετε, ο πατέρας μου λέγεται Ιωσήφ. Οπότε για μένα είναι ένα πολύ σημαντικό όνομα. Ιωσούφ. Εντάξει, Ιωσήφ. Το έχουμε. Ιωσούφ έγινε Ιωσήφ. Και αυτό ελληνικό. Να συνεχίσω. Να δίνω πόνο. Να συνεχίσω, έτσι. Ωραία. Το Ιωάνναν, το οποίο είναι το δικό μου όνομα. Το δικό μου όνομα. Ιωάνναν. Τι έγινε το Ιωάνναν? Έγινε Ιωάννης. Εκτός όμως από Ιωάννης έγινε και κάτι ακόμα. Τι έγινε? Ανανίας. Κανείς δεν ξέρει ότι το όνομα Ανανίας προέρχεται από το Ιωάννης, γιατί είναι αναγραμματισμένο το όνομα Ιωάννης. Βλέπετε πόσο πονηρά σκέφτηκαν οι Ρωμαίοι και δεν μπορεί αυτό να είναι σύμπτωση. Αποκλείεται να είναι σύμπτωση όλα αυτά. Να πω κι άλλα, έχω κι άλλα. Το Σιμεών έγινε Σίμων, προσέξτε, Σάιμον στα αγγλικά, έτσι, και στη συνέχεια και αυτό ελληνοποιείται και γίνεται Σίμος. Σίμω, γεια σου Σίμω. Ωραία. Έχω κι άλλα. Το Ελεάζαρ. Επίσης
Όλα τα ονόματα αυτά που σας λέω είναι βαριά ονόματα εβραϊκά, είτε της Παλαιάς Διαθήκης είτε της Ιουδαϊκής εξέγερσης. Αν λοιπόν τα πείτε όλα αυτά σε κάποιον φίλο σας χριστιανό, πόσο τυχαία είναι, το πιο πιθανό είναι να σας πει ότι αποκλείεται να είναι συμπτώσεις. Ακόμα και ένας χριστιανός θα σας πει ακριβώς αυτό το πράγμα. Να συνεχίσω με τα ονόματα. Το Ελεάζαρ λοιπόν έγινε Λάζαρος. Για όσα από εσάς δεν ξέρετε, ο Ελεάζαρος Λάζαρος ήταν ένας από τους κορυφαίους ζηλωτές, όπως και ο Ιωάννης από τα Γίσγαλα, από τους κορυφαίους επαναστάτες που πήγανε κόντρα στην ρωμαϊκή εξουσία. Και αυτούς τους δύο λοιπόν τους πήραν και τους βάλανε, τους έκαναν φλόρους ουσιαστικά. Προσέξτε, τους κάνανε φλόρους, τους φλωροποίησαν, τους έκαναν γατάκια και τους έστειλαν στο 2933 για να προπαγανδίσουν την καινή τους διαθήκη οι Ρωμαίοι. Είναι τρομερό αυτό που έχουν σκαρφιστεί. Να συνεχίσω, έχει κι άλλα. Λοιπόν, το Μάρτα έγινε Μάρθα, το Μίριαμ έγινε Μαρία. Μίριαμ, πολύ ωραίο όνομα, Μαρία. Τα ελληνικά ονόματα Φίλιππος και Ανδρέας που αναφέρονται, Φίλιππος είναι το όνομα του πατέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και το ξέρανε πάρα πολύ καλά αυτό. Και ξέρετε για ποιο λόγο το βάλανε αυτό το όνομα συγκεκριμένα εκεί. Θα μπορούσαν π.χ. να βάλουν και το Αλέξανδρος. Λοιπόν, το βάλανε γιατί στην Παλαιστίνη ήταν ποιοι και στην Αίγυπτο, οι Πτολεμαίοι. Εντάξει, τι ήταν όλοι αυτοί οι Πτολεμαίοι, ειδικά στην Αίγυπτο? Μακεδόνες. Οπότε θα ήταν πάρα πολύ πιο εύκολο για όλους αυτούς τους Έλληνες που θα τύχαινε να διαβάσουν για ένα Φίλιππο, εντάξει, και Ανδρέα, Ανδρίος, να το αποδεχτούν πολύ πιο εύκολα. Για να μας δείξουν λοιπόν ότι υπήρχαν και εθνικοί και καλά ανάμεσα στους μαθητές του Ιησού, ένεκα της Δεκαπόλεως, αλλά μέχρι εκεί. Προσέξτε λίγο κάτι, αν ήταν Έλληνες, γιατί πολλοί Εβραίοι είχαν πάρει ελληνικά ονόματα. Το ξέρετε αυτό? Οι Έλληνες είχαν διεισδύσει τόσο πολύ στην κουλτούρα των Εβραίων, αλλά και η εβραϊκή κουλτούρα τόσο πολύ στην ελληνική, που είχε γίνει αυτό, ένα μείγμα. Και οι Εβραίοι έβαζαν πολλές φορές ελληνικά ονόματα. Να συνεχίσω? Έχω κι άλλα να σας πω. Αυτή ήταν η έκτη σύμπτωση. Πάμε στην έβδομη σύμπτωση, η οποία πολύ σημαντική. Γνωρίζατε ότι οι Εβραίοι αρνούνταν διακαώς την θεϊκή φύση των λεγόμενων αυτοκρατόρων της Ρώμης? Γνωρίζετε ότι το αρνούνταν? Αυτό το γεγονός γνωρίζετε ότι δημιουργούσε πολλά πολιτικά και θεολογικά προβλήματα ανάμεσα στη Ρώμη και την Ιουδαία? Γιατί οι Εβραίοι αρνούνταν να προσκυνήσουν τους Καίσαρες. Μαντέψτε ποιος Καίσαρας βασικά κατάφερε να τους κάνει να τον προσκυνήσουν όλοι χωρίς να καταλάβουν απολύτως τίποτα. Τα πιστά μέλη του καναλιού το ξέρετε. Ποιος ήταν? Ο Καίσαρας Τίτος. Και το αναφέρει ο Ιώσιππος ότι οι Εβραίοι λυσαλέα αρνούνταν να υποκληθούν μπροστά στο μεγαλείο του Καίσαρα και να τον πουν κύριο, Lord, κύριο. Αυτός όμως το κατάφερε. Το πώς? Αναφέρεται στα βιβλία του Τζόζεφ Άτβιλ. Εντάξει, η συνωμοσία της Ρώμης να ιδρύσει τον Μεσσία της. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε στην 8η σύμπτωση. Οι Εβραίοι, για όσους από εσάς δεν το ξέρατε, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, οι Εβραίοι έδιναν μισό δίδραχμο στο ναό του Σολομώντα ως φόρο. Προσέξτε, το διαβάζω αυτό και έχω πάθει εγκεφαλικό. Αμάν. Μισό δίδραχμο στο ναό του Σολομώντα
ως φόρο. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό δεν άρεσε καθόλου στη Ρώμη, η οποία έχανε έσοδα και έβλεπε το όλο θέαμα με μισό μάτι, γι' αυτό και στη συνέχεια ισοπαίδωσαν οι Ρωμαίοι το ναό. Κοίτα να δεις μια σύμπτωση, έτσι. Κοίτα να δεις μια σύμπτωση. Τους ενοχλούσε που έδιναν φόρους και αφιερώματα στο ναό του Σολομώντα και έχαναν ουσιαστικά έσοδα, έτσι, οι Ρωμαίοι, και πρέπει να κάνουν κάτι γι' αυτό. Δεν είναι λοιπόν να απορεί κανείς, και εδώ προσέξτε με τώρα λίγο, θα κάνω κάτι το οποίο δεν το έχει κάνει κανένας άνθρωπος μέχρι σήμερα. Φροντίστε όλοι να πατήσετε like τώρα και να κοινοποιήσετε αυτό το στιγμιότυπο. Θα χαρώ πάρα πολύ να το δούνε κι άλλοι φίλοι του καναλιού. Ακούστε πολύ προσεκτικά. Θα το πω μόνο μία φορά και ίσως και το ξαναπώ σε κάποια άλλη εκπομπή στο μέλλον. Έτοιμοι? Πάμε. Ακούστε με πολύ προσοχή και απολαύστε τις επόμενες δύο φράσεις. Δεν είναι να απορεί κανείς λοιπόν που στην Καινή Διαθήκη ιεροσυλία, βλασφημία, ποιος έκανε τη βλασφημία ξέρουν πολύ καλά. Οι ιερείς Φαρισαίοι της Καινής Διαθήκης φαίνονται ως οι κακοί που ήθελαν τάχα μου να σταυρώσουν τον Ιησού. Το θυμόσαστε αυτό? Για να το γράφουν λοιπόν αυτό οι Ρωμαίοι, μάλλον το αντίθετο θα πρέπει λοιπόν να συνέβαινε. Μάλλον οι Ρωμαίοι μέσω των βιβλίων της Καινής Διαθήκης και των Ευαγγελίων ήθελαν να σταυρώσουν οικονομικά τους Εβραίους ιερείς, τους Φαρισαίους και τους Πατριάρχες. Και ο μόνος λόγος που το κάνανε αυτό ήταν ήδη από τότε. Μαρμίτα. Ήδη από τότε. Είναι πολλά τα λεφτά. Από τότε ακόμα. Απόδειξη γι' αυτό φυσικά δεν είναι άλλη από το γεγονός ότι όταν οι Εβραίοι αρνήθηκαν να αλλάξουν τις συνήθειές τους και αρνήθηκαν τις λεγόμενες προτροπές της Ρώμης, πώς απάντησε η Ρώμη? Σόλιγγεν στο ναό του Σολομώντα. Εντάξει, τον πυρπόλησαν και τον ισοπαίδωσαν. Και αυτό σύμπτωση. Και αυτό σύμπτωση. Ρωτάω τους φίλους μου τους χριστιανούς. Και αυτό σύμπτωση. Είναι δυνατόν όλα να είναι συμπτώσεις? Πριν προχωρήσω στο ένατο στοιχείο φωτιά, στην ένατη σύμπτωση, έχουν ψηφίσει μέχρι στιγμής 133 άτομα για το τι γνωρίζουμε πραγματικά για τον Χριστό και τον χριστιανισμό. Ένα τρομερό ποσοστό που αγγίζει το 40%, εντάξει, δεν το λέω εγώ, το λέτε εσείς, λέει απολύτως nada, zero, τίποτα. Ένα 31% λέει το 10%. Άρα το 71% που ψήφισε λέει ότι γνωρίζουμε απολύτως τίποτα έως το 10% για τον Χριστό και τον χριστιανισμό. Το πιστεύετε αυτό? Και 19% ψήφισε το 10%, το 50% και μόλις το 10% ψήφισε ότι γνωρίζουμε τάχα μου το 100%. Αν ξέραμε το 100% δεν θα είχα κάνει 210 βίντεο για τον χριστιανισμό. Θα άραζα, θα διάβαζα την Καινή μου Διαθήκη και θα έλεγα όλα είναι τέλεια, όλα είναι σούπερ. Και δεν θα είχα δώσει μερικές χιλιάδες ευρώ για να αγοράσω ό,τι βιβλίο υπάρχει διαθέσιμο στην αγορά για να μάθω την αλήθεια για τον χριστιανισμό. Συνεχίζω. Πάμε. Ένατο στοιχείο. Κοιτάξτε. Ένατο στοιχείο, το οποίο δεν μπορεί να είναι σύμπτωση. Ο Πλίνιος στην επιστολή του προς τον αυτοκράτορα Τραϊανό του γράφει περίπου το 110 με 112. Αναφέρει ότι το χριστιανικό κίνημα υπήρχε εδώ και περίπου 20 χρόνια, από την εποχή δηλαδή των Φλάβιων. Εγκεφαλικό. Εγκεφαλικό.
Τι γίνεται ρε παιδιά? Επαναλαμβάνω, ο Πλίνιος, είναι πολύ σημαντική αυτή η δήλωση, πάρα πολύ σημαντική. Στην επιστολή του προς τον Αυτοκράτορα Τραϊανό, την οποία σε λίγο καιρό θα σας τη διαβάσω ολόκληρη και θα σας διαβάσω και την απάντηση του Τραϊανού. Του λέει ο Πλίνιος, θα σας τα πω φυσικά τώρα έτσι απ' έξω και στο μέλλον, κάντε εγγραφή, θα κάνουμε πλήρη ανάλυση. Του λέει λοιπόν ο Πλίνιος, έχω εδώ κάτι τρελούς σαταρισμένους, τους οποίους δεν ξέρω πώς να τους διαχειριστώ. Και του γράφει σαν να πρόκειται για κάτι πρωτοφανές. Το καταλαβαίνετε αυτό? Ναι, χτυπηθείτε λίγο. Φοβερό. Είναι σαν να γράφει στον Τραϊανό για κάτι που το αντιμετωπίζει ως πρωτοφανές. Κάτσε ρε φίλε. Εδώ υπήρχε ο χριστιανισμός τάχα μου από το 35, 33, 35, 70, 80, 100 χρόνια και δεν ξέρει ο Πλίνιος πώς να αντιμετωπίσει αυτήν τη νέα σέκτα. Και μάλιστα λέει ο Πλίνιος ότι έχει κάνει την εμφάνισή της εδώ και περίπου 20 χρόνια. Οκ, ο Πλίνιος πότε γράφει? 110-112. Αναφέρεται ότι υπάρχει αυτή η αίρεση, η σέκτα, εδώ και περίπου 20, σέκτα του Ιουδαϊσμού, εδώ και περίπου 20 χρόνια. Άρα μας πηγαίνει στο 90 μετά Χριστόν. Ότι αυτή η σέκτα του χριστιανισμού ξεκίνησε να υφίσταται δυναμικά από το 90. Από το 33 μέχρι το 90 τι έκανε αυτή η σέκτα? Να μην κάνω καμία χειρονομία. Είναι και 11 παρά 10. Να μην κάνω καμία χειρονομία. Τι έκανε? Εντάξει, τι έκανε? Ωραία. Από την εποχή λοιπόν των Φλάβιων αρχίζει να υφίσταται ο χριστιανισμός σύμφωνα με την επιστολή που γράφει ο Πλίνιος στον Αυτοκράτορα Τραϊανό. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό φίλοι μου χριστιανοί? Τίποτα. Ωραία. Και προσέξτε, την χαρακτηρίζει ανεκτή αυτήν την σέκτα, αλλά ότι είναι και καλά σαταρισμένοι γιατί προκαλούσαν, λέει, ερωτηματικά με την αλλοπρόσαλη συμπεριφορά τους. Ο Πλίνιος. Και αυτό σύμπτωση είναι. Και αυτό σύμπτωση. Ωραία. Αυτό λοιπόν ήταν το ένατο στοιχείο, η ένατη σύμπτωση. Πάμε τώρα στην 10η σύμπτωση, η οποία, τι να πω, θα λυπηθείτε τους χριστιανούς. Η 10η σύμπτωση είναι, πάλι ο Πλίνιος γράφει ότι το 110 με 112 μετά Χριστόν ο χριστιανισμός ήδη λοιπόν εκείνη την εποχή, με το που έκανε την εμφάνισή του το 90, έτσι, γράφει ο Μάρκος το 80-85 και το 90 αρχίζει και εμφανίζεται ένας πρώιμος Φλάβιος χριστιανισμός. Για όσους από εσάς δεν ξέρετε τι σημαίνει αυτό, είναι τόσο σημαντικό όσο δεν φαντάζεστε. Γιατί υπάρχουν 3 χριστιανισμοί. 3. Ο πρώτος είναι ο γνωστικός χριστιανισμός, ο δεύτερος είναι ο Φλάβιος χριστιανισμός και ο τρίτος είναι ο χριστιανισμός των σχολαστικών που επικράτησαν αργότερα, ειδικά με τον Ευσέβιο της Κεσάριας και τον Μέγα Κωνσταντίνο. Αυτά αν δεν είναι εγκεφαλικά, τότε ποια είναι? Κάντε like, κοινοποιήστε, να μάθει ο κόσμος κάποτε σε αυτή τη χώρα την αλήθεια. Και επειδή αυτά που σας λέω τώρα είναι πάρα πολύ σημαντικά και πολλοί κόσμος δεν ξέρει πώς να τα διαχειριστεί, θα τα πω άλλη μια φορά. Υπήρχε λοιπόν ο γνωστικός χριστιανισμός, έτσι, του γνήσιου Παύλου, όχι αυτού που παραχάραξαν μετά οι σχολαστικοί. Υπήρχε ο χριστιανισμός των Φλάβιων, κάτι σαν καλτ αίρεση ανάμεσα στο 90 και το 110-120, και υπήρχε μετά ο σημερινός σχολαστικός χριστιανισμός, τον οποίον
δεν μπορώ να τον χαρακτηρίσω, είμαστε on air, ο οποίος είναι αυτός που είναι σήμερα. Ωραία. Τον χριστιανισμό των Φλάβιων προσπάθησαν με νύχια και με δόντια, οι σχολαστικοί χριστιανοί αργότερα να τον εξαφανίσουν για να μην τους ενοχλεί. Αναφέρομαι στον Πλίνιο τον νεότερο, για τον Βαγγέλη που κάνει την ερώτηση. Αναφέρομαι στον Πλίνιο τον νεότερο. Ωραία. Αυτό δεν είναι ακόμα ένα θέμα για εκπομπή στο μέλλον? Σας είχα πει ότι είχε τον τίτλο Pontifex Maximus ο Τίτος, που σημαίνει ότι, και φυσικά πριν από αυτόν τον είχαν κι άλλοι, εντάξει, αλλά είναι τρομερό ότι υπήρξε ένας πρώιμος αυτοκρατορικός Φλάβιος χριστιανισμός, τον οποίον τον έθαψαν οι σχολαστικοί για να μην αποκαλυφθεί ότι υπήρχε. Και εννοείται υπήρχε και ο γνωστικός χριστιανισμός, ο οποίος είχε δεκάδες αιρέσεις. Ο γνωστικός χριστιανισμός, που είναι πιο γνήσιος από τον σχολαστικό χριστιανισμό του Ευσέβιου και του Μέγα Κωνσταντίνου, που ουσιαστικά αυτός ο τελευταίος, σε σχέση με τους υπόλοιπους, είναι αυτό. Θα κάνω αυτή την κίνηση. Εντάξει. Προσέξτε τώρα όμως τι λέει ο Πλίνιος, τι γράφει το 110-112 για τον χριστιανισμό που ήταν βασισμένος στη λατρεία των Φλάβιων. Ξέρουμε όλοι τι λέει? Όχι. Να σας πω τι λέει ο Πλίνιος. Ο Πλίνιος λέει ότι ήδη από εκείνη την εποχή ο χριστιανισμός των Φλάβιων ήταν ήδη σε παρακμή από την εποχή του αυτοκράτορα Δομητιανού, δηλαδή γιος του Βεσπασιανού. Τι σημαίνει αυτό? Με το που αναλαμβάνει τα ηνία της εξουσίας ο Δομητιανός, ο οποίος είναι γιος, επαναλαμβάνω, του Βεσπασιανού, του θεοποιημένου Βεσπασιανού, και αδελφός του θεοποιημένου Τίτου, αρχίζουν, λέει, προσέξτε, αρχίζει, κατρακυλάει ο χριστιανισμός χωρίς να έχει υποστεί διωγμούς, μιας και ήταν, λέει, στον ευρύτερο κύκλο λατρείας των Φλάβιων. Τι γίνεται ρε παιδιά? Τι γίνεται ρε παιδιά? Υπήρχε ένας πρώτος χριστιανισμός πριν τον χριστιανισμό του Ευσέβιου, της Κεσάριας και του Μεγάλου Κωνσταντίνου και της Οικουμενικής Συνόδου της Νίκαιας? Yes. Oh my God. Εγκεφαλικό, Εντάξει. Υπήρχε ένας πρώιμος χριστιανισμός. Πρώιμος. Ο οποίος ήταν καθαρά αυτοκρατορικός και Φλάβιος. Φλάβιος χριστιανισμός. Το ξέρατε αυτό? Τι να πει κανείς? Τι μπορεί κανείς να απαντήσει σε όλα αυτά? Τίποτα. Μένουμε απλά με το στόμα ανοιχτό και λέμε ευχαριστούμε πολύ, θετικέ, γιατί αυτά δεν τα λένε στα σχολεία, δεν τα λένε οι καθηγητές, δεν μας τα λένε στον περίγυρό μας, οι φίλοι μας δεν έχουν ιδέα που πάνε τα 4, βλέπουν το δήμαρα TikTok, και οι καθηγητές των πανεπιστημίων και οι διδάσκαλοι και οι καθηγητές κάνουν τα στραβά μάτια σε αυτές όλες τις αλήθειες. Όπα, έχετε απορία, μάλλον έχετε ένσταση ότι αυτά που λέω για τους Φλάβιους μπορεί να μη στέκουν? Θα σας πω μόνο δύο πράγματα. Πρώτον,
Πρώτον, γίνε μέλος και δες και τις υπόλοιπες εκπομπές. Κάποια στιγμή θα τις ανεβάσω στο μέλλον εγώ, σαν βίντεο. Γίνε όμως μέλος. Δες τις υπόλοιπες εκπομπές. Αν δεν με πιστεύεις για τους Φλάβιους. Πρώτο αυτό. Πρώτο. Δεύτερον, στο μέλλον θα σας έρθει τέτοια κατραπακιά με τόσες αποδείξεις που θα σας φέρω για τους Φλάβιους, που ήδη έχω δώσει πάρα πολλές αποδείξεις, αλλά στο μέλλον θα έρθουν και άλλες αποδείξεις. Και θα σας πω κάτι ήδη από τώρα. Οι κατακόμβες που μας λένε ότι τους κυνηγούσαν και τους σκότωναν και τους έκαναν και τους έραναν τους χριστιανούς, ότι τάχα μου εκεί πέρα έβρισκαν καταφύγιο. Τι? No. Τι? No. Τι? Δεν μπορούσαν να τους βρούνε οι Ρωμαίοι στις κατακόμβες? Μπορούσαν. Και το ξέρανε. Και θέλετε να σας πω κάτι ακόμα? Ήταν ευρέως αποδεκτός. Ο πρώτος χριστιανισμός των Φλάβιων, πριν τον χριστιανισμό λοιπόν των σχολαστικών, που επέλεξαν κάποια Ευαγγέλια και τα άλλα τα πέταξαν στα σκουπίδια και τα έκαψαν, ο πρώτος Φλάβιος χριστιανισμός με τις κατακόμβες της Δομητήλας, ακριβώς Γεωργία, ήταν ανεκτικότατος απέναντι στο χριστιανισμό και δεν χρειαζόταν να κρύβονται, απλά πήγαιναν οι άνθρωποι εκεί κάτω. Γιατί πιστεύετε? Γιατί ήταν ένα δικό τους καλτ. Μία δική τους αίρεση, δική τους λατρεία, δική τους ρωμαιοεβραϊκή λατρεία. Προσέξτε με λίγο, ρωμαιοεβραϊκή, μεσιανική, ιδιότυπη, ιδιόρυθμη λατρεία. Δική τους, των Φλάβιων. Των Φλάβιων. Ωραία μέχρι εδώ, των Φλάβιων. Και αυτοί οι άνθρωποι, επειδή προφανώς δεν ήταν ό,τι πιο in, να το πούμε έτσι, να πηγαίνεις και να προσκυνάς Εβραιόπουλα, Ιακώβους, Ιωσήφιδες, Ιούδες και Ιησούδες, αντί για τους δικούς τους Ρωμαίους, το κάνανε στις κατακόμβες. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι τους κυνηγούσαν με σπαθιά να τους καθαρίσουν. Και ξέρετε γιατί? Γιατί στις κατακόμβες πήγαιναν άπαντες. Και πλούσιοι και φτωχοί και αριστοκράτες και πληβοί, άπαντες. Και είναι φοβερό ότι όλος ο κόσμος πιστεύει ότι διώκονταν. No, μέγα λάθος. Δεν υπήρχαν διωγμοί. Διωγμοί, εντάξει, σημαντικοί, ουσιαστικοί, ξεκίνησαν με τον Δέκιο και τον Διοκλητιανό. Όταν όμως είδαν αυτοί οι άνθρωποι τι? Ότι οι χριστιανοί πρώτον είχαν γίνει πλέον 100 αιρέσεις και δεύτερον αυτά που ευαγγελίζονταν πήγαιναν κόντρα σε όλα όσα πρέσβευε η ίδια η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Αγαμία, μην κάνεις παιδιά, μην κάνεις έρωτα, μην χορεύεις, μην αθλείσαι, αυτοκτόνα για να πας πρώτος στον παράδεισο ή μαρτύρησε για να πας πρώτος στον παράδεισο. Εντάξει, διέδωσε την πίστη σου όσο πιο παιδιά, τα λέει αυτά οι Νίξεοι. Τα λέει οι Νίξεοι. Πολλοί κόσμος, επειδή είχε παρανοήσει το γνωστικό το κίνημα, το οποίο έλεγε ότι είμαστε φυλακισμένοι σε ένα σώμα και μην το κάνετε, εντάξει, disclaimer, πήγαινε και αυτοκτονούσε για να φτάσει πρώτος, όσο και αν δεν το πιστεύετε, στην απελευθέρωση από το φυσικό το σώμα. Κάντε εγγραφή και κοινοποιήστε αυτές τις αλήθειες, παιδιά, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν θα σας τα πει ποτέ κανένας.
όλα αυτά. Κανένας. Λοιπόν, όπως βλέπετε, δεν υπήρχαν διωγμοί κατά των πρώτων χριστιανών. Και ο ίδιος ο Πλίνιος στην επιστολή του το λέει ξεκάθαρα. Δεν υπήρχαν διωγμοί. Και ο χριστιανισμός των Φλάβιων, ο πρώτος σχολαστικός χριστιανισμός, αν μπορούμε να τον πούμε έτσι, ήδη βρισκόταν σε παρακμή και κατρακυλούσε. Δεν υπήρχαν άνθρωποι να στελεχώσουν τον χριστιανισμό των Φλάβιων. Και ξέρετε ποιος ήταν από τους πρώτους που το κατάλαβε αυτό? Ποιος ήταν από τους πρώτους ότι με αυτούς τους ανθρώπους κάτι δεν πήγαινε καθόλου καλά με τα μυαλουδάκια τους? Ποιος? Ο ίδιος ο γιος του Βεσπασιανού, ο αδελφός του Τίτου, ο Δομητιανός. Ο πρώτος που παρατήρησε και είπε τι είναι αυτά, τι είναι αυτά, τι είναι αυτά που κάνετε, ντροπή. Ο πρώτος που το είπε ήταν ο Δομητιανός και εξόρισε και Σόλιγγεν. Υπάρχει μαρτυρία ότι διέταξε, προσέξτε, δεν μπορεί να είναι τώρα αυτό τυχαίο, διέταξε τον αποκεφαλισμό του Επαφρόδιτου. Θυμόσαστε ποιος είναι ο Επαφρόδιτος? Ο Επαφρόδιτος είναι το φιλαράκι και καλά που αναφέρει ο Παύλος, ο κολλητός του Παύλου, ο φίλος του Παύλου. Και αυτός ο Επαφρόδιτος ήταν, λέει, γραμματέας που ήξερε άπτεστα και τα ελληνικά. Αυτός επίσης ο Επαφρόδιτος, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, μαντέψτε, ήτανε κολλητός ποιου πιστεύετε? Του Ιώσιπου. Παύλος, κολλητός Επαφρόδιτος, επιστήθιος φίλος, εγκάρδιος φίλος, κάποιος Επαφρόδιτος, σύμπτωση. Και από την άλλη μεριά Ιώσιπος, γι' αυτό λέμε είναι το ίδιο πρόσωπο μάλλον, ο Παύλος των σχολαστικών, όχι ο γνωστικός, έτσι. Ιώσιπος, κολλητός Επαφρόδιτος. Τα σχόλια δικά σας. Σόλιγγεν. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα παραπάνω. Είναι τόσο πασιφανέστατα όλα αυτά που για μένα είναι ντροπή. Ντροπή. Που δεν υπάρχει σήμερα στην Ελλάδα κανένας να πει αυτές τις απλές αλήθειες στον κόσμο. Τόσο απλές αλήθειες. Λοιπόν, υπενθύμηση. Ο Ιωσιπόλ. Έτσι, Γιώργο. Καλησπέρα. Υπενθύμηση. Αύριο το βράδυ, για μένα, αν με ρωτάτε, η εκπομπή, όχι της χρονιάς, η εκπομπή του καναλιού. Αύριο το βράδυ, ό,τι σας λέω, η εκπομπή του καναλιού. Μπείτε από τώρα ήδη, πάρτε τον σύνδεσμο, κοινοποιήστε τον και μέσω Facebook, Messenger, κάντε ό,τι γουστάρετε. Αύριο το βράδυ θα σαλτάρετε, θα τρελαθείτε. Αν αυτά που σας είπα σήμερα δεν ήταν αρκετά, που πιστεύω ότι ήταν αρκετά, αύριο το βράδυ έρχεται εκπομπή Ιησούς Χριστός, Ελευσίνια Μυστήρια και το μυστικό της Αμερικής. Αύριο το βράδυ θα τρελαθείτε. Το λιγότερο που μπορώ να πω. Μην μου τρελαίνεστε όμως, αλλά θα τρελαθείτε. Μπορώ από τώρα να πω αυτό το οποίο θα το πω και αύριο στην έναρξη της εκπομπής. Ότι οι πληροφορίες που θα σας δώσω είναι απόρριτες, εντάξει, απόρριτες, άρρητες, επικίνδυνες σε πολύ μεγάλο βαθμό και θα το πω και αύριο. Αν αυτά που θα πω αύριο τα έλεγα σε οποιαδήποτε άλλη εποχή πριν από το 2010,
άντε να πω πριν από το 2000, το πιο πιθανό σενάριο ήταν να με καθαρίσουν. Είμαστε ok? Εντάξει. Το πιο πιθανό σενάριο, επαναλαμβάνω, αυτά που θα πω αύριο, αν τα έλεγα πριν το 2000, θα ήταν να με καθαρίσουν. Εντάξει. Δεν γελάω, σας τα λέω όπως ακριβώς έχουν τα πράγματα. Οι πηγές μου εννοείται δεν μπορούν με τίποτα να φανερωθούν. Αυτά που θα σας πω είναι από πρώτο χέρι, Solingen, από πρώτο χέρι, εντάξει. Δεν θα σας πω ούτε αν τα διάβασα, ούτε αν μου τα είπανε, ούτε αν μου τα σφύριξαν κάποιοι, τίποτα. Το μόνο που θα σας πω είναι αύριο συντονίζεστε, κάνετε like, κοινοποιείτε την εκπομπή Ιησούς Χριστός, Ελευσίνια Μυστήρια και το μυστικό της Αμερικής. Εντάξει, εξηγούμε. Το πιο πιθανό σενάριο είναι η εκπομπή, όπως και αυτή, να κλειδώσει μετά από 72 ώρες. Οπότε όποιος πρόλαβε τον Κύριο είδε. Δεν θα φταίω αν κάποιοι θέλουν να βγουν μπουζούκια ή να πάνε σε μπαράκια ή να τα πιούνε ή να δούνε οποιαδήποτε αθλητική εκδήλωση. Δεν με αφορά, να το ξέρετε. Εγώ το έχω κοινοποιήσει και στο TikTok το έχω κάνει βίντεο και στο Facebook το έχω κάνει βίντεο και εδώ το έκανα βίντεο. Οπότε το κρίμα, για να μην μου λένε μερικοί μαμούσο του, τα κλειδώνεις, θα είναι καθαρά στο δικό του λαιμό. Τέλος. Εντάξει, εγώ Πόντιος Πιλάτος, νύπτω τα σχήρας μου. Τώρα, πριν κλείσω, 171 άτομα ψήφισαν. Εντάξει. 40% λέει δεν γνωρίζουμε απολύτως τίποτα για τον Χριστό και τον χριστιανισμό. 31% λέει το 10%, 20% λέει το 50% και μόλις το 9% λέει ότι γνωρίζουμε. Πολύ αισιόδοξοι. Πολύ αισιόδοξο σας βλέπω. Λοιπόν, πολύ αισιόδοξοι αυτοί οι 100%. Το 9%. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά από μένα. Καλό βράδυ σε όλους. Σας περιμένω αύριο το βράδυ. Τι ώρα είναι η εκπομπή? 10 και 4. Εντάξει, να είστε όλοι εκεί και να πάμε να κοινοποιήσουμε όλοι την αυριανή εκπομπή. Ελπίζω και η σημερινή να σας άρεσε. Καλή. Εγώ πάλι λέω, δεν ξέρουμε σχεδόν τίποτα για τον χριστιανισμό. Σχεδόν τίποτα. Και στο μέλλον θα σας δώσω και άλλες αποδείξεις ότι δεν ξέρουμε σχεδόν τίποτα. Και επίσης ένα τελευταίο δωράκι από μένα, δεν ξέρουμε σχεδόν τίποτα, να το πω, για τον πραγματικό χριστιανισμό, αυτόν που ψάχνω και μάλλον τον έχω εντοπίσει. Ciao, ci vediamo. Καλό βράδυ σε όλους. Τα λέμε αύριο το βράδυ. Καληνύχτα.